Γεια σας. Σήμερα θα κάνω ένα μικρό vlog για να σας πω ότι έρχονται sports videos. Για όσους δεν ξέρουν αγγλικά είναι ότι βγαίνουμε έξω και παίζουμε διάφορα αθλήματα και προσπαθούμε να το κάνουμε με έναν αστείο τρόπο. Το επόμενο βίντεο που έρχεται είναι FIFA in real life. Για όσους πάλι δεν ξέρουν αγγλικά, προσπαθούμε να κάνουμε πώς φαίνεται το FIFA στην πραγματικότητα και με έναν αστείο τρόπο θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε. Ήθελα να σας πω αυτό το μικρό vlog γιατί δεν θέλω να αρχίσω εκπομπή χωρίς να σας το ιδιοποιήσω και κάνω αυτό το μικρό vlog. Κάντε subscribe στο κανονικό κανάλι, κάντε subscribe και σε αυτό το κανάλι και αυτά. Ελπίζω να είδατε το βίντεο με το 3 πράγματα που μισώ. Ελπίζω να συμφωνείτε. Αν διαφωνείτε γράψτε κάτω στα comments και γεια σας.